Η Metal Lab Construction, με ιδρυτή τον Χρήστο Ντονόπουλο, δραστηριοποιείται δυναμικά εδώ και πάνω από 30 χρόνια στον χώρο των αλουμινένιων, μεταλλικών και γυάλινων κατασκευών. Με πάθος για την ποιότητα και προσήλωση στη λεπτομέρεια, η εταιρεία έχει καθιερωθεί ως σημείο αναφοράς για την αξιοπιστία, τον επαγγελματισμό και την καινοτομία στις κατασκευές. Συνεργαζόμενη με την κορυφαία εταιρεία εμπορίας αλουμινίου ΕΤΕΜ, η Metal Lab Construction εξασφαλίζει προϊόντα υψηλής αντοχής, αισθητικής και ενεργειακής απόδοσης, προσφέροντας λύσεις που ανταποκρίνονται στις ανάγκες κάθε έργου, από την απλή κατοικία έως και τα πιο απαιτητικά κατασκευαστικά project. Η εταιρεία έχει αναλάβει μεγάλα και σημαντικά έργα, όπως Ερμητάζ 1310, Κώστα Ναβαρίνο Βίλας, Green Properties, καθώς και πάνω από 5.000 οικοδομές σε όλη την Ελλάδα. Με εξειδίκευση στις κατασκευές αλουμινίου και μετάλλου, η Metal Lab Construction προσφέρει ολοκληρωμένες υπηρεσίες σχεδιασμού, κατασκευής και τοποθέτησης, με γνώμονα την λειτουργικότητα, την αισθητική και τη μακροχρόνια αντοχή. Η Metal Lab Construction συνεχίζει να εξελίσσεται παραμένοντας πιστή στις αξίες της: ποιότητα, αξιοπιστία, τεχνογνωσία, εμπιστοσύνη.